Άσε μουσική που ακούς. Έλα γλυκά μου, κουνήσου λιγάκι. When life's faucet drips and the plumbers are dim, there's no need to flip that rip. Η Flaming Snot είναι πρώτη. Μην τρελαίνεστε, παιδιά. Οι Flaming Snot έρχονται στο αμφιθέατρο του Hazelnut. Πολλούνται εισιτήρια αυτή τη στιγμή και μόλις πουλήθηκαν όλα. Δεν υπάρχει κανένα εισιτήριο, αλλά μην ενοχλείστε, παιδιά. Έτσι κι αλλιώς δεν θα είχατε τα λεφτά για τα εισιτήρια. Θα υπάρχει κάποιος τρόπος να δούμε τους Flaming Snot. Πρέπει. Ήρεμα, κοκλίτσα. Τα εισιτήρια πουλήθηκαν. Κι άλλωστε έχουμε και οι δυο τα ίδια λεφτά. Δηλαδή $0 και καθόλου cents. Πρέπει να βρω λεφτά, να βρω εισιτήρια, να σκεφτώ. Ήμουν απελπισμένη μέχρι που ο μπαμπάς αγόρασε το αμφιθέατρο και το τελευταίο εισιτήριο. Λυπάμαι. Είμαστε οι πιο out άνθρωποι σε αυτή την out πόλη. Είμαστε οι δεύτεροι πιο out άνθρωποι σε όλη την πόλη. Τώρα τι τρέχει? Οι μαμάδες πρέπει να βοηθάνε, ξέρεις. Προσπαθούμε να βρούμε εισιτήρια για τη συναυλία, αλλά έχουν πουληθεί όλα. Και έτσι κι αλλιώς δεν είχα τα χρήματα, ακόμα κι αν μου δίνεις χαρτζηλίκι 10 χρόνων προκαταβολικά. Βλέπεις, μπορώ να βοηθήσω. Έχω πάρει εισιτήρια για τη συναυλία. Δεν είναι ώρα για τα άνοστα σαρδόνια αστεία σου, μαμά. Τώρα ό,τι θέλει ας γίνει κι όλα θα σου πάνε καλά. Πώς? Ο Χάρη τα έστειλε. Ο Χάρη τα έστειλε. Λοιπόν, αυτό εξηγεί. Ο Χάρη Σνίτζερ, δεν ήξερες ότι το πραγματικό του όνομα είναι Μικσνότ? Άμα πώς να το ξέρεις, εγώ πήγα στο κολέγιο μαζί του. Πήγε στο κολέγιο μαζί με τον Μικσνότ? Όχι, πήγα με τον Χάρη Σνίτζερ. Έγινε Μικσνότ αφού αποφοιτήσαμε. Ο Χάρη και εγώ κάναμε παρέα, όπως και εσύ και ο Μάιλο. Μη φυλάς τα παπούτσια μου, είναι σουέντ. Λοιπόν, θες να έρθει και κάποιος άλλος φίλος σου στη συναυλία σήμερα? Μπορεί. Είχα το τελευταίο εισιτήριο. Πώς βρέθηκαν αυτοί εδώ? Πουλούσαν φαγητό στο δρόμο. Τρίγκετ, θες να δεις με το γυάλι της όπερας? Γεια σου, Χάζελμπουργκ! Είσαι θαυμάσιο! Ελάτε μαζί μου, όλοι σας. Το ξέρω ότι δεν ήταν αληθινά τα εισιτήρια, αλλά μην τα βάζετε με τη μαμά, είναι μεγάλη. Δεν χρειάζονται χειροπέδες έτσι, γιατί να μου το κάνει αυτό η μαμά μου? Γεια χαρά, παιδιά! Περνάτε καλά? Σκέφτηκα ότι θα θέλετε να χαιρετήσετε το Μικ. Γεια χαρά. Σας αρέσει το σοου? Να το πάρω σαν θετική απάντηση, έτσι. Ο Χάρη ήταν τέλειο σοου. Όχι τόσο καλό όσο στο πολυέστερο Σέντιπεν το 78. Ήσουν στο Σέντιπεν 78? Όχι, Λίκα μου, όλοι οι φίλοι του Σνόντ είμαστε εκεί. 100 πόδια σε 100 πόλεις. Ο Μάιλο και εγώ μαλώναμε για τα λόγια στο ας κάνει ό,τι θέλει. Βλέπεις, νομίζω ότι αναφέρεσαι σε εκείνο το βαθιστόχαστο κομμάτι της ψυχής σου. Όχι, όχι, απλά μου αρέσει αυτή η λέξη. Και ήθελα να βρω μια κατάλληλη ομοιοκαταληξία. Η Πέπη, ο Χάρη και εγώ πάμε να φάμε κάτι. Θα πας να φας με το Μικσνότ? Ο Μικσνότ. Ποιος είναι με το Μικ? Γιατί ψωνίζουν από εδώ πέρα? Αυτά τα ρούχα δεν είναι in. Τι πρόβλημα έχετε? Η μαμά μου δεν είναι in. Να μιλήσουμε για ένα λεπτό. Ξέρεις, δεν σου πάει και πολύ αυτό. Βέβαια. Έχεις κανένα καθρέφτη πουθενά? Έχεις? Κορίτσια, έχω θαυμάσια νέα. Οι Σνότ κατέστρεψαν το μοτέλ τους για διαφημιστικούς λόγους και έτσι κάλεσαν το Χάρη να μείνει μαζί μας σήμερα. Εννοείς το Χάρη όπως λέμε Μικσνότ Χάρη? Έλεγα να στριμωχτείς με τη μούση για να μείνει ο Χάρης στο δωμάτιό σου. Το δωμάτιο μου? Να στριμωχτώ. Πάρε αυτό εκεί, όχι εκεί. Καθάρισε εδώ, θα καθαρίσω εκεί, θα το μετακινήσουμε γρήγορα. Ωραία. Ω, Πέπη, ο Χάρη είναι μόνο. Λοιπόν, σας στο σπίτι σου. Τα λέμε το απόγευμα. Γεια! Έλα, θα σου δείξω το δωμάτιό σου.
Κύριε Σνότ. Συγγνώμη, δεν σ' άκουσα. Τι τρέχει? Θες να παίξεις? Όχι. Θες να πετάξουμε πέτρες στους παπαράτσι? Όχι. Θες λίγο νερό? Ναι, από τη βρύση, αν δεν σε πειράζει. Όλα τα άλλα με ενοχλούν. Με κάκαψα τη γλώσσα μου, το είδες αυτό? Δεν έχω ξαναμείνει σε δωμάτιο με τέτοια θερμοκρασία. Τέλεια. Ξέρεις, είναι κρίμα που είναι αργά για να πιω κάτι. Θα ξυπνήσω με μαύρους κύκλους, καταλαβαίνεις. Γεια σας, ποιος πεινάει? Να φάμε έξω απόψε, γυρνάω. Μαμά, να πάμε στο πιτσαπίτ με το Μικ. Όλοι θα είναι εκεί. Σε παρακαλώ. Εντάξει, Χάρη, θέλεις πίτσα? Σε ευχαριστώ, Γλυκά, αλλά θα ξαπλώσω. Είναι 5:30 μόνο. Ναι, το ξέρω, αλλά αν δεν κοιμηθώ 15 ώρες είμαι πτώμα την επομένη. Ταντάμ. Όχι, πηγαίνετε εσείς, διασκεδάστε. Άλλο ένα πράγμα, κούκλα. Δεν μπορώ να κοιμηθώ αν ακούω θορύβους, έτσι. Πάρε τα κλειδιά σου. Ήσυχα. Μα για όνομα του Θεού, είναι γελίο αυτό. Πρέπει να προσπαθήσετε κι άλλο. Δεν λες εκεί που τα ψιθυρίζω, αυτό είναι το σπίτι μου. Ακόμα σας ακούω. Καλημέρα, Χάρη. Πώς κοιμήθηκες? Όχι καλά. Αυτά δεν είναι πουπουλένια, μαξιλάρια. Πιάστηκα. Φαίνεσαι διαφορετικός. Γιατί εδώ μπορώ κυρεμό. Δεν χρειάζεται να είμαι στην πρέσα. Θέλω να πω, είμαστε φίλοι, έτσι. Τσίλι είναι αυτό. Για τσίλι μου μοιάζει. Σίγουρα δεν είμαι εγώ πάντως. Το νιώθεις, έτσι? Είναι ζωηρό. Δεν έχει γάλα σόγιας. Έχω αλλεργία στη λακτόζη. Φοβάμαι τα ανοιχτά μέρη, τους κοντούς ανθρώπους, τα ζώα που έχουν γούνα. Θα σε πια τις ανασφαλίες μου. Δεν μπορώ. Φοβάται τα κινούμενα σχέδια και το ποτ πουρί. Έλα τώρα, Πεπ. Δεν μπορεί να είναι τέτοιος φοβητσιάρης ο Μίξνοτ. Σου λέω, δεν είναι ο cool Μίξνοτ, αλλά ο συνηθισμένος Χάρη Σνίτσερ. Πλάσιμη! Μα είναι αλήθεια. Θα σου το αποδείξω. Ένα άλογο που μιλάει. Θα μπείτε λοιπόν. Με συγχωρείς ένα λεπτό. Μη μου το κάνεις αυτό. Εντάξει, σου ζήτησα να μην το κάνεις. Είναι κουραστικό. Βλέπεις, χρειάζομαι να πάρω έναν υπνάκο. Έλα τώρα, όχι τέτοιο γάλα σόγιας. Αυτό έχει και καλαμπόκι. Αρκετά, Χάρη. Τώρα, Χάρη, κάτσε κάτω. Σαν παλιά σου φίλη πρέπει να σου το πω. Συμμαζέψου. Παραπονιέσαι για όλα. Γιατί φέρεσαι τόσο μίζερα? Γιατί? Είσαι διάσημος και επιτυχημένος και ο κόσμος σε λατρεύει. Συγχώρεσέ με, Χάρη, αλλά έχεις γίνει ένα παράξενο φρικιό. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να ξαναγυρίσεις στο δρόμο, Χάρη. Όχι! Χάρη, πρέπει να αντιμετωπίσεις τη ζωή. Πρέπει να βγεις έξω να ζήσεις, Χάρη. Σε διώχνω, Χάρη. Ξέρεις, παρόλα τα προβλήματα, χάρηκα που ξανάδα το Χάρη. Και χάρηκα που ήμουν έστω και για λίγο. Μα, πάντα είσαι μέσα στα πράγματα. Αρκετά για μια μαμά, τέλος πάντων. Ξέρεις, δεν θα έπρεπε να θες τόσο πολύ να είσαι in. Άλλωστε, κανείς δεν μπορεί να είναι πάντα ο ίδιος. Ο Χάρη μας το απέδειξε αυτό. Και όταν δεν προσπαθείς απεγνωσμένα να γίνεις in, τότε είσαι πιο in. Βέβαια, μωρό μου. Αυτό είναι ό,τι πιο σοφό έχει πει ποτέ η μαμά σου. Πρέπει να το γράψεις κάπου. Ένα στυλό, δεν έχεις ποτέ στυλό? Ίσως θα έπρεπε να φοράς κάτι τέτοιο. Ξέχνα το στυλό. Ζήσε τη ζωή σου. Και τώρα το τελευταίο σύγκλι των Flaming Snot που λέγεται Συμμαζέψου. Get a grip, embrace your life. Get a grip, get some kids and a wife. Get a grip and quit your whining. You precious old fuzzpot.